Εγώ σας λέγω, δεν ξέρω. Ήμουν από μικρός έτσι πολύ σαν επαναστάτης, δηλαδή στις ιδεολογίες. Διάβασα Κοράνι, είδα Βουδισμό, δεν ξέρω, δεν είδα καλύτερο πράγμα από την Ορθόδοξη βιοτεχνία. Διότι ακριβώς τι είναι ελευθερία? Ελευθερία δεν είναι να κάνεις ό,τι θέλει, δεν είναι να λέεις ό,τι θέλει, δεν είναι να πας όπου θέλεις, αλλά ποια είναι η ελευθερία? Η απαλλαγή από την αμαρτία. Αυτό λέει ο Κύριος. Γνώσασε την αλήθεια και η αλήθεια ελευθερώσει ημάς. Και μια κυρία μου λέει, ξέρεις γέροντα, έχω 4 παιδιά, είναι 5, 3, 2 και 1. Δεν μπορώ να κάνω προσευχή. Λέω, κόρη μου, γιατί δεν μπορείς? Σαν σκουπίζεις, σαν πλένεις τα ρούχα του μωρό σου. Αλλά λες, Κύριε Ιησού Χριστέ, ελεησόν. Πώς θα ζούμε την αδιάλειπτον ευχή? Πολύ εύκολο. Μπορείτε να προσεύχεστε με την ευχή και στο λεωφορείο και στο ταξί και στο σπίτι και σαν περπατάτε. Έναν Κύριε ελέησον, λέει. Κύριε ελέησον, είναι προσευχή. Γιατί λέμε Κύριε ελέησον? Λέμε κάποιος. Μα παιδί μου, το Κύριε ελέησον είναι φάρμακο για όλες τις αρρώστιες. Και η αποτυχία και η επιτυχία την επιτρέπει ο Θεός. Και βλέπουμε ο άνθρωπος του Θεού βλέπει πολλές φορές ότι η αποτυχία του θα βγει σε καλό. Η επιτυχία πολλές φορές, αν δεν προσέξουμε, βγαίνει σε κακό.